Το κλιμάκι λοιπόν της Νέας Δημοκρατίας, όπως βλέπουμε και στο πρόγραμμα, έχει προγραμματίσει μια σειρά επαφών με φορείς αλλά και συζήτηση με τους πολίτες με απότερο σκοπό, πιστεύω, να αφουγκραστεί τα προβλήματα της κοινωνίας. Έτσι ακριβώς. Με βάση την ομιλία του Προέδρου μας στην τελευταία Πολιτική Επιτροπή, έδωσε την έναρξη των διαδικασιών για τα προσυνέδρια και το ένατο τακτικό συνέδριο. Ναι. Με βάση λοιπόν αυτά που μας είπε ο Πρόεδρος, πρέπει να κατεβούμε στον κόσμο, πρέπει να αφουγκραστούμε την κοινωνία τώρα που περνάει δύσκολα. Γι' αυτό και εμείς κάνουμε αυτά τα προσυνέδρια που στην ουσία είναι οδηπορικά. Ναι. Πηγαίνουμε νομό-νομό, αφουγκραζόμαστε τα προβλήματα του κόσμου, τα κωδικοποιούμε, τα φέρνουμε στο κεντρικό μας προσυνέδριο που γίνεται στην πρωτεύουσα κάθε περιφέρειας. Σε κάποια από αυτά δίνουμε άμεση λύση, σε κάποια κάποια από αυτά τα προωθούμε για να γίνουν νόμοι του κράτους, να μπουν δηλαδή σε σχέδια νόμων, και κάποια τα οποία είναι για το απότερο μέλλον τα βάζουμε στο πρόγραμμά μας προκειμένου να δομήσουμε ένα πρόγραμμα σύγχρονο το οποίο να απαντά στις απαιτήσεις του σήμερα και του αύριο. Έχει διάθεση η κοινωνία να μιλήσει μαζί σας, κύριε Λουλουδάκη? Έχει διάθεση και να ακούσει τα λόγια που εσείς θα πείτε στην ίδια την κοινωνία, προκειμένου να της δώσετε ίσως μια ανακούφιση? Και ποια θα πρέπει να είναι αυτά? Βεβαίως και έχει ανοιχτά τα αυτιά, βεβαίως και μας ακούει. Είναι μια αμφίδρομη αυτή η σχέση, η οποία έχει αναπτυχθεί στα 5 προηγούμενα και πιστεύω ότι θα έχουμε και μεγάλη επιτυχία και στο έκτο, γιατί ερχόμαστε σε επαφή με τους φορείς κάθε νομού. Σήμερα συγκεκριμένα είναι κλιμάκια της Νέας Δημοκρατίας σε όλους τους νομούς της στερεάς Ελλάδας, με επικεφαλής βουλευτές, οι οποίοι έρχονται σε επαφή με τους φορείς, διότι οι φορείς είναι η κοινωνία κάθε νομού. Αφουγκράζονται τα προβλήματα, τα παίρνουν, όπως σας είπα, τα κωδικοποιούν και τα προωθούν. Έχουμε λοιπόν μια αμφίδρομη σχέση κοινωνίας και κόμματος. Διότι έτσι είναι τα σύγχρονα κόμματα και έτσι πρέπει να πορεύονται. Σίγουρα τα προβλήματα πλέον είναι κοινά για όλους τους πολίτες και απορρέουν από τα πανωτά χτυπήματα των μνημονίων, κύριε Λουλουδάκη. Σίγουρα τα προβλήματα προήλθαν, τα κύρια προβλήματα προήλθαν βεβαίως από τα μνημόνια. Αλλά ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικό. Γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία είναι το μόνο κόμμα που δηλώνει ότι μπορεί να δώσει λύση διεξόδου από την κρίση. Το βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις. Ποια είναι η νότα αισιοδοξίας όμως που εσείς δίνετε στους πολίτες? Για παράδειγμα, σήμερα βλέπουμε ότι κατατίθεται το πολυνομοσχέδιο στη Βουλή που φέρνει τεράστιες απανωτές αλλαγές σε πάρα πολλούς επαγγελματικούς κλάδους. Η πράξη δηλαδή αποδεικνύει το αντίθετο, κύριε Λουλουδάκη. Καθόλου δεν δείχνει αυτό. Το πολυνομοσχέδιο έχει πολλά θετικά στοιχεία, τα οποία απλούστατα δεν έχουν αναπτυχθεί. Τις 3 μέρες που θα είναι το νομοσχέδιο στη Βουλή, θα τα δείτε και θα προβληθούν. Βεβαίως και είναι κάποια σημεία τα οποία αφορούν τους πολίτες, δεν θα πω θίγουνε, σίγουρα φέρουν σε δύσκολη θέση, αλλά είναι πράγματα τα οποία πρέπει να πάρθουν. Για τον εξής λόγο, διότι στις 26 Οκτωβρίου του 2011 η τότε κυβέρνηση Πασόκ, και σας τα λέω για να τα θυμούνται ο κόσμος, βγήκε σε όλα τα φόρα και δήλωσε ότι δυστυχώς επτοχεύσαμε. Αυτή τη λέξη δεν πρέπει να την ξεχνούμε. Δήλωσε δηλαδή στις 26 Οκτωβρίου επίσημα η Ελλάδα ότι για κάθε 100 ευρώ που χρωστάγαμε θα πληρώναμε 50 ευρώ το 2043. Έπρεπε λοιπόν να επιλέξουμε 2 πράγματα. Ή την άτακτη χρεοκοπία ή την ελεγχόμενη. Αυτό βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Όμως δεν θα πρέπει να βλέπουμε μόνο τη μία όψη του νομίσματος, υπάρχει και η άλλη. Σας θυμίζω ότι εχθές ο πρόεδρος μας και πρωθυπουργός της χώρας εγγενίασε την επανέναρξη των αυτοκινητοδρόμων στα δίκτυα τα κεντρικά, τα οποία είχαν βαλτώσει. Βλέπετε λοιπόν ότι οι μπουλντόζες βάζουν μπρος.
Βλέπετε λοιπόν ότι ξαναδημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας. Βλέπετε τουλάχιστον σε πρώτη φάση ότι οι τοπικές κοινωνίες θα αναπνεύσουν. Το χρήμα αυτό θα πέσει στην αγορά. Ναι, και πότε θα μπει μια τελεία, μου ζητούν να μάθουν και οι πολίτες και οι επαγγελματίες και οι επιχειρηματίες όλοι. Πότε θα μπει μια τελεία, ας πούμε, στην αύξηση της φορολογίας? Έχουμε μετατροπές στη φορολογία των ακινήτων, τα χαράτσια. Είναι απανωτά τα χτυπήματα, επαναλαμβάνω, κύριε Λουλουδάκη. Θα σας απαντήσω. Καταρχάς, θα τελειώσει κάποια στιγμή αυτό? Βεβαίως. Θα σας απαντήσω. Πρώτον, τελεία μπήκε όταν βγήκε ο πρόεδρος εδώ και πάρα πολλές φορές και είπε ότι δεν πάμε σε περαιτέρω μειώσεις μισθών και συντάξεων. Επομένως, η πρώτη τελεία ήταν αυτή. Ναι. Η δεύτερη είναι να πάρουμε επάνω μας, να προχωρήσουμε δηλαδή στην ανάκαμψη ανάπτυξη. Και αυτό βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Όσο για τα χαράτσια, και φυσικά αναφέρεστε στο χαράτσι της ΔΕΗ, ναι, σας πληροφορώ ότι ο Πρωθυπουργός, ναι μεν δεν το ενέταξε το χαράτσι της ΔΕΗ σε αυτή τη φάση, δηλαδή το 2013 στον ενιαίο φόρο, αλλά το μείωσε. Ερωτώ λοιπόν εγώ, τι είναι προτιμότερο σε αυτή τη φάση, η μείωση ή η ένταξη? Εγώ προσωπικά η κατάργηση δεν μπορεί να γίνει. Έτσι, διότι ζούμε ελεγχόμενη χρεοκοπία. Αυτή θα γίνει μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Αλλά σίγουρα αυτό θα πρέπει να το λέμε. Έχουμε μείωση του χαρατσιού και δυστυχώς δεν το ακούμε. Μιας και μιλάτε για ανάπτυξη, η Νέα Δημοκρατία δίνει βάρος και στην ενεργειακή πολιτική και μάλιστα αύριο, όπως βλέπουμε στο πρόγραμμα του συνεδρίου, στο στρογγυλό τραπέζι θα τεθεί το θέμα περιβάλλον. Βεβαίως. Είναι ένα θέμα το οποίο η Νέα Δημοκρατία το αναδεικνύει. Ναι. Βεβαίως, μέσα σε αυτές τις συνθήκες που ζούμε, αλίμονο αν δεν ασχολιόμασταν και με το περιβάλλον. Ναι. Είναι η κύρια πηγή ενέργειας από την οποία περιμένουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα αντλήσουμε πόρους, οι οποίοι πόροι θα μας δώσουν την όθηση το να βγούμε μια ώρα από το τούνελ αυτής της κρίσης. Αυτό το θέμα θα αναπτύξουμε. Και με ποιο τρόπο, συγγνώμη κύριε Λουλουδάκη, με ποιο τρόπο? Με τη δημιουργία για παράδειγμα φωτοβολταϊκών πάρκων, από τη στιγμή που τι κίνητρα υπάρχουν τώρα? Η φορολογία 30% που μπήκε στους αγρότες που δημιούργησαν τα φωτοβολταϊκά πάρκα, ή οι βλέψεις της κυβέρνησης για να μπει φόρος και στα φωτοβολταϊκά στέγης? Με ποια κίνητρα να προχωρήσει αυτή η ενεργειακή πολιτική? Θα το ξαναπώ για πολλοστή φορά. Δεχόμαστε μια κριτική, λες και αυτή η κυβέρνηση είναι στη δύση της θητείας της, δηλαδή έχει κάνει 3,5 χρόνια. Σας πληροφορώ ότι είμαστε στους 9 με 10 μήνες κυβέρνηση. Και μέσα σε μια κυβέρνηση μάλιστα η οποία βάλεται από μεγάλη κρίση. Βεβαίως και η εφορία, ο φόρος είναι ψηλός. Βεβαίως και οι συντελεστές είναι ψηλοί. Αλλά θα πρέπει βήμα-βήμα αυτά να τα δούμε σιγά-σιγά να αμβλύνονται. Ήδη, και θέλω να πιστεύω, από τον Ιούνιο θα δούμε τη μείωση του φόρου και των φορολογικών συντελεστών. Αλλά για όνομα του Θεού, δεν μπορεί να κάνουμε τόσο αυστηρή κριτική σε μια κυβέρνηση 10 μηνών και μάλιστα τρικομματική και μάλιστα σε μια εποχή τόσο μεγάλης κρίσης. Μάλιστα. Μακάρι λοιπόν να έχουμε όλοι μας υπομονή και αντοχές μεγάλες, κύριε Λουλουδάκη. Πρέπει, διότι δεν υπάρχει άλλη λύση. 9 μήνες, 10 μήνες που είναι η κυβέρνηση στην εξουσία, δεν έχουμε ακούσει κάποια εναλλακτική. Πιστέψτε με, αν την ακούγαμε θα κάναμε και κάποιο βήμα πίσω. Είτε το θέλουμε είτε όχι, η μοναδική λύση διεξόδου από την κρίση είναι αυτή που έχει καταθέσει η Νέα Δημοκρατία και κατ' επέκταση η τρικομματική κυβέρνηση. Θα βρίσκεστε λοιπόν εδώ αυτές τις μέρες, θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, όπως θα συζητήσουμε και με άλλα στελέχη του κλιμακίου που βρίσκονται εδώ στην περιοχή μας. Ωστόσο θα ήθελα μια τελευταία ερώτηση, ένα τελευταίο σας σχόλιο, γιατί έρχεστε στην Όδο Ευθυότητας που το τελευταίο διάστημα είχαμε ένα εσωκομματικό παρασκήνιο με το ξύλωμα της εκλεγμένης Προέδρου και των μελών. Θα ήθελα το σχόλιο σας. Η Νέα Δημοκρατία είναι ένα κόμμα δομημένων αρχών. Λειτουργεί κάτω από ένα συλλογικό όργανο.
το όργανο αυτό παίρνει κάποιες αποφάσεις. Εμείς σαν στελέχη του κόμματος τις τηρούμε και αυτό και μόνο έχω να πω. Τηρούμε τις αποφάσεις των συλλογικών μας οργάνων. Να σας ευχαριστήσω πολύ, να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να αλλάξουμε θεματολογία.